Είμαι ο Μίτσος και είμαι ο Μάνος και αυτή είναι η φουσκωτή μας μπάλα. Καταφέρνω. Ναι. Έλα είναι καλό, τώρα θα είναι καλό, εντάξει. Δεν κάνετε την κυμπάρα. Δεν θα άμεσα, δεν άμεσα. Παιδιά, να σας πω κάτι, το παλεύω δεν μπορώ να κρατήσω. Τι. Όχι έτσι. Ναι. Έλα. Πήγα μάμα. Στο σκοτή μας μπάλα δεν είναι τόσο καλή μου φαίνεται. Δεν είναι ασφαλές.